αλήθεια έχω την εντύπωση, ή μάλλον είμαι σίγουρος, ότι χωρίζομαι σε τρεις ανθρώπους. Ο πρώτος με αυτός, έτσι στέκεται στη μέση, σαν χαμούρα, αδιάφορος και ασυγκίνητος, παρακολουθώντας την κατάλληλη στιγμή να σκάσει μύτη και να πει στους άλλους δύο τι βλέπει. Ο δεύτερος εαυτός μου είναι χέστης. Κάνει τον τζαμπουκά και ορμά παντού πρώτος. Ξέρεις γιατί? Γιατί κλάνει μαλλί και φοβάται μην τύχει και προλάβουν και το επιτεθούν οι άλλοι. Σου για τον τρίτο? Καλά. Καλά, αυτός είναι και πολύ μαλάκας. Έχει ευαισθησίες, μωρέ. Έτσι και κλαίει άμα τύχει και ακούσει heavy metal ή Iron Maiden. Ψήνεται με το πρώτο και δίνει πίστη σε κάθε κουφάλα. Αλλά πούσε. Άμα μυριστεί όμως τις πουστιές που του κάνουνε, γίνεται θηρίο. Ξαγριώνεται. Τραβά το κέρατο και θέλει να ξεριζώσει καρδιές και να δώσει τάντερα στο χέρι. Αυτός ο εαυτός μου είναι που μου κάνει τις μεγαλύτερες ζημιές. Και με κλείνει στο καβούκι μου. Και δεν γουστάρω άνθρωπο. Όλη τη νύχτα μου λες και μου ξαναλες ότι χωρίζεσαι σε τρεις ανθρώπους. Και εσύ γιατί το βάζεις και το ξαναβάζεις? Αφού σου το είπα, χωρίζομαι σε τρεις ανθρώπους. Κακό είναι? Καθόλου. Μόνο που θέλω να μάθω ποιος είναι ο πραγματικός. Όλοι τους είναι πραγματικοί. Και εσύ, ποιον θέλεις να παρουσιάσεις στον κόσμο? Χαίστηκα για τον κόσμο. Είσαι καλό παιδί, Γιώργο. Γι' αυτό σταμάτα να είσαι τόσο επιθετικός. Και επιτέλους, προσγειώσου στην καθημερινή ρουτίνα της ζωής τόσων και τόσων ανθρώπων. Και πάψε να μου λες τα ψέματα που μαραδιάζεις. Γιατί πιστεύεις ότι σου λέω ψέματα? Ναι. Πώς μπορώ να πιστέψω ότι έδιρες 10 ανθρώπους? Γιατί το λες αυτό? Γιατί νιώθεις την ανάγκη να δίνεις την εντύπωση του σκληρού άντρα? Μήπως έχεις διάδελμά σου κανέναν ηθοποιό του κινηματογράφου? Ναι, ρε. Μ' αρέσει ο Τρινεντάς. Έτσι, τι βρίσκω μαζί του, τα ξυλοφορτώνει τις κουφάρες που να τα κάνουν πλακάκια με τον νόμο. Όσο για τους 10 που έδιρα, πρέπει να ξέρεις ότι είμαι ο πιο άντρας από οποιοδήποτε πούστη. Μια μέρα έδιρα 10 στη τηλεφόρα Αλεξάνδρας και άλλους 5 στο γήπεδο του Παναθηναϊκού. Και το βράδυ τον έπαιξα 2 φορές, έτσι, για να ηρεμήσω. Έχεις κοπέλα? Όχι. Δηλαδή, είχα κάποτε. Αλλά είναι καλύτερα να την παίζω μόνος μου. Μια φορά πήγα σε βίζιτα. Αλλά αυτές δεν αγαπάνε τους άντρες. Μόνο για τα λεφτά ανοίγουν τα πόδια τους. Και εσύ, ρε γιατρέ. Μόνο για τα λεφτά μου κάθισε και μ' ακούς. Καλές κουφάλες είστε κι εσείς. Δηλαδή γίναμε γιατροί να γδάρουμε και τον κόσμο, έτσι? Δεν θέλω τα λεφτά σου. Άσε ρε, δε μασαμε. Κοίταξε να δεις, τα κούφια σε μένα κομμένα. Ούτε τον πυρετό του δεν δίνει κανένα σήμερα τζάμπα. Πιστεύεις στο Θεό? Ναι. Και ξέρεις κάτι? Είναι και ο μόνος που γουστάρω, ε. Έτσι, κρατάει χαρακτήρα, ρε παιδί μου. Ναι. Είτε τον βρίζω είτε όχι, αυτός παραμένει σιωπηλός. Σκέφτηκες ποτέ να δουλέψεις στο παρελθόν? Ναι. Ξέρεις, μια φορά γουστάριζα πολύ τον Ταβατζιλίκη. Αυτή η ζωή είναι γεμάτη πουτάνες και ταβατζίδες. Οι πρώτες σκίζονται για να τα οικονομήσουν και οι δεύτεροι τα έχουν κάνει πλακάκια και τα μασάνε με τον νόμο και το κυριλίκι τους. Έτσι, έστειλε ένα αγκομενάκι η μωρέ να κάνει παρτούζα με κάτι καθώς πρέπει κυρίως. Αυτούς που μιλάνε για θρησκεία, για οικογένεια. Αλλά συχάθηκα τα λεφτά όταν μου τα έφερε και τη διαολόστηλα. Και αφού δεν σε ενδιαφέρουν τα λεφτά, γιατί την έστειλες? Έχω την εντύπωση ότι όλα αυτά τα λες για να εντυπωσιάσεις. Λοιπόν, γιατί την έστειλες την κοπέλα? Ήθελα να σιγουρευτώ για μένα. Να δω αν μπορώ να είμαι κι εγώ ρουφιάνος, όπως τόσοι και τόσοι. Και όταν σιγουρεύτηκες, τι έκανες? Πήγα στους χούλιγκανς. Ξέρεις, είναι καλά παιδιά όλοι τους, ε. Α, και μη μασάς, οι δυνατότεροι χούλιγκανς είναι του Ολυμπιακού. Αλήθεια, για πες μου, πώς έγινε και έμπλεξες με τους χούλιγκανς? Πες μου, πώς έφτασες μέχρι εδώ? Μας το είπα, ρε άνθρωπε. Θέλω λεπτομέρειες. Ναι, καλά. Τότε έφαγες όλο το βράδυ, θα φας και όλη την ημέρα σου μαζί μου. Αυτή είναι η δουλειά μου. Και ας πιστεύεις εσύ ότι οι γιατροί είναι κουφάλες και θέλουν να γδάρουν τον κόσμο.
Γεωργία. Μάλιστα. Ακύρωσε όλα τα ραντεβού μέχρι το μεσημέρι. Και εκείνοι οι καφέδες τι έγιναν. Κόκαλα έχουν. Λοιπόν, Γεωργάκη, σ' ακούω.